Το burnitguru.com βρίσκεται στο γήπεδο της Ένα Γεννήσεως, στην προπόνηση που προετοιμάζεται για το μεγάλο ματ αντίον του Εθνικού Γαζόρου. Είναι ένα μεγάλο σεραϊκό ντέρμπι που ευχόμαστε ο καιρός να βοηθήσει για να βρεθούν πάρα πολλοί φίλαθλοι το νέο site του burnitguru.com θα βρίσκεται από εδώ και στο εξής σε κάθε γήπεδο των Σερών κάθε Σαββατοκύριακο, με φωτογραφικό υλικό αλλά και βίντεο των παιχνιδιών. Το νέο site για τα καλύτερα προγνωστικά του στοιχήματος, για όσα θέλετε να ξέρετε για το στοίχημα, αλλά και φωτογραφικό υλικό και βίντεο όλες τις σεραϊκές ομάδες. www.burnitguru.com, το νέο site. Εδώ βλέπουμε τον κύριο Σάκη Αλεξίου να δίνει οδηγίες στους παίχτες του για να τους προετοιμάσει όσο καλύτερα μπορεί για το μάτς με το Εθνικό Γαζόρ.